Η Κόκο σε αγώνα δρόμου με ένα εμπόδιο. Έλα, Κόκο. Φύγαμε. Πάμε, Κόκο, πάμε. Από εκεί. Έλα, κάτω. Σκίσε. Κάτω, μωρί, με τον αγόρι. Μπράβο. Το πάει. Μπράβο, Κόκο. Πάμε πάλι. Πάμε πάλι, ζουλιμπουρλούδικο. Και φύγαμε. Πάμε, Κόκο. Μέσα. Πάρε λίγο. Έλα. Ναι, Κόκο, ναι. Ναι, Κόκο. Καλύτερη. Μας άφησες και ένα δωράκι, βλέπω. Έλα, Κόκο, πάλι. Το διαλύσα. Το διαλύσαμε, Κόκο. Όχι. Και πήγαμε. Έλα, Κόκο. Έλα, μπρο. Έλα. Ναι, Κόκο, ναι. Πάλι. Έλα, Κόκο, έλα. Και φύγαμε. Έλα, Κόκο. Μπράβο, Κόκο. Μέσα, Κόκο, μέσα, Κόκο. Κόκο. Μπράβο. Έλα να πάρεις τη λιχουδίτσα σου. Πάτε να βρε. Εδώ. Μωρί. Μπράβο. Πάμε πάλι. Πάλι, Κόκο. Και φύγαμε, Κόκο. Μπράβο. Έλα, Κόκο. Μέσα, Κόκο, μέσα. Μπράβο, το κορίτσι μου. Πάμε πάλι. Πάμε. Κάτω. Σκίσε. Σιγά μη το έκανε. Πήγες, μωρί. Παιδιά.